Άγγελε, πώς πάει? Μια χαρά Θανάση μου. Το τραγούδι αυτό πώς πάει? Αριστούργημα ζητάτε να σας πω τον πρώτο μου σκοπό, τα περασμένα μου γυνάτια. Κυρίες και κύριοι, πάρτε θέσεις, η παράσταση αρχίζει σε 2 λεπτά, συντομεύετε παρακαλώ. Απαγορεύονται τα πασατέμπο στην αίθουσα, παρακαλώ περάστε γρήγορα. Λίγο σύντομα κυρία μου, ευχαριστώ πολύ. Απόκριες στην Αθήνα. Χαρτοπόλεμος, Σερπαντινοπόλεμος, Αυγοπόλεμος και όλοι οι νέοι χοροί. Τσάρλεστον, Φόξτρο, Τάγκο και Ρούμπα. Ξεκινάμε παράσταση. Κυρίες και κύριοι, είσαστε εδώ στον Flash 96 FM στέρεο. Θανάσης Λάλλας, σήμερα 2 ώρες υπέροχες μέχρι τις 10 η ώρα θα είστε κοντά σε εμάς, ραδιοφωνική αυλή. Η ραδιοφωνική μάντρα σήμερα διαφορετικά ο λιγάκι. Σηκώνουμε μάντρες γύρω-γύρω και για τους τζαμπατζίδες, δηλαδή αυτούς που ακούν άλλες συχνότητες, μπορούν να έρθουν να καβαλήσουν πάνω στη δική μας συχνότητα και να δουν από μέσα τι γίνεται, γιατί γίνονται θαύματα. Είμαστε εδώ μια πολύ όμορφη παρέα. Είναι ο Λάμπρος ο Λιάβας, είναι η Σοφία Σπυράτου, είναι ο Άγγελος Παπαδημητρίου, σε λίγο θα έρθει και ο Άκης ο Σαγγελαρίου και είναι και η Ζωζό Σαμπουτζάκη με τον τρόπο της και είναι και ποιοι άλλοι είναι στην παράσταση που θα δουν οι άνθρωποι. Είναι η Νίνα Λουτσάρη, καλά ο Άκης που τον είπες βέβαια, ο Αλέξανδρος ο Μπουρδούμης, η Ευαγγελία Ημωμούρη, Ζαφύρος Κουτελιέρης, Νικορέστης Χανιωτάκης. Και βέβαια η ζωντανή ορχήστρα με τον Θοδωρή τον Κοντεπάνο και τον μπαλέτο μου, για το οποίο είμαι πολύ περήφανη. 10 παιδιά. Η Σία Κοσκινά ξέχασες. Η Σία Κοσκινά επίσης. Σκοπός μας είναι να αναζητήσουμε τον Αττικ. Είναι σε μια πάρα πολύ καλή εποχή που οι αναζητήσεις γίνονται προς τα πίσω και όχι προς τα μπροστά, γιατί δυστυχώς το μπροστά είναι σε ένα θολό τοπίο, έτσι όπως έχουμε καταντήσει. Αλλά όμως, δόξα τω Θεώ, υπάρχει η μνήμη, υπάρχει αυτή η πόρτα που μπορείς να μπεις μέσα και ξαφνικά βλέπεις ότι ό,τι συμβαίνει εκεί πίσω είναι κάτι που σε αφορά σήμερα και ίσως να σε αφορά και αύριο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που οι άνθρωποι σιγά σιγά το ανακαλύπτουν. Λοιπόν, εμείς μαζί σας 2 ώρες εδώ από τον Flash θα ακούτε τραγούδια του Αττικ. Θα ακούτε τραγούδια από τις πρόβες της παράστασης, η οποία ξεκινάει στις 22 Φεβρουαρίου. Θα είναι μόνο για 10 παραστάσεις. Το καταπληκτικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι έχετε τη δυνατότητα σε μια τέτοια πολύ περίεργη περίοδο με 7 ευρώ να δείτε και να περάσετε πάρα πολύ καλά, γιατί είναι γλέντι. Να σε διορθώσω βέβαια ότι οι 10 παραστάσεις γίναν ήδη 20, γιατί κοντεύουμε να ξεπουλήσουμε τις 10 πρώτες. Καταπληκτικό. Πριν ακόμα αρχίσουμε. Άρα παραπείτε τεράστιο ενδιαφέρον. Τεράστιο ενδιαφέρον πραγματικά, δηλαδή είναι κάτι το οποίο έτσι αγγίζει συγκινησιακά όλο τον κόσμο. Όταν το ξεκινούσατε έτσι νιώθατε ότι μπορούσε να γίνει? Τι συνέβη ότι το ξεκινήσατε? Καταρχάς ποιος το ξεκίνησε, ποιο ήταν η ιδέα? Βέβαια του Λάμπρου. Του Λάμπρου ήταν η ιδέα που ψάχνει μέσα στα πάντα. Αυτό ήρθε ως συνέχεια, είναι κατά κάποιο τρόπο το τρίτο μέρος μιας τριλογίας. Ξεκινήσαμε το 2007 στην Εθνική Λυρική Σκηνή με ένα αφιέρωμα στα 100 χρόνια της ελληνικής οπερέτας και του Θεόφραστο Σακελαρίδη. Στη συνέχεια ακολούθησε το αφιέρωμα στον Κώστα Γιαννίδη με την αναβίωση της οπερέτας του «Το μικρόβιο του έρωτα» και πάλι στην Εθνική Λυρική Σκηνή, που συνέχισε για 2 σεζόν. Έτσι λοιπόν, μετά από αυτές τις 2 απόπειρες τολμάμε και κυριολεκτό να ανοίξουμε το κεφάλαιο Αττικ. Είδα μάτια πολλά γαλανά στη ζωή μου να κοιτούν απαλά και να ανάβουν την ψυχή μου, όμως πρώτη φορά σου το λέω αληθινά. Δεν είδα άλλα και τόσο μεγάλα, στο λέγω αλήθινα. Ξέρεις, ο Αττικ είναι ένας μύθος, είναι ένας τεράστιος μύθος. Είναι μια ολόκληρη εποχή, είναι ένα ήθος, ένα ύφος και έχει επηρεάσει όλους τους κατοπινούς δημιουργούς. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι ο Αττικ είναι ο γεννήτορας όλων των σύγχρονων Ελλήνων τροβαδούρων. Και ο Σαββόπουλος και όλοι αυτοί βρίσκονται μέσα στον Αττικ. Είναι ωραίο γιατί στις παρέες μερικές φορές, ας πούμε, λες τα τραγουδιά εκεί, σε αυτά τα γλέντια τα περίεργα, και ξαφνικά πετάγεται κάποιος και λέει να πούμε ένα του Αττικ και λέει, να
Ναι, το Αττίκα. Ναι. Και αρχίζει μετά και γίνεται ένα ποτάμι από τραγούδια του Αττίκα. Ναι. Εγώ να πω κάτι εδώ, ότι ο Λάμπρος, ο οποίος είναι πάρα πολύ οργανωτικός και πάρα πολύ έτσι σταθερός, ξεκίνησε πριν από 15 χρόνια, του υπενθυμίζω, δεν ξεχάσει και αυτό, στο Μέγαρο Μουσικής, ένα αφιέρωμα στο Γιαννίδη. Ήταν η πρώτη μας συνεργασία με τον Άγγελο, που είχε τραγουδήσει τότε στο Μέγαρο Μουσικής. Εγώ πρέπει να σου πω ότι έχω την τιμή και την ευθύνη μαζί να έχω κληρονομήσει το αρχείο του Κώστα Γιαννίδη Γιάννη Κωνσταντινίδη. Έτσι λοιπόν έχω ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτή την εποχή και ακριβώς περνάμε τώρα στον Αττικ, γιατί πιστεύω ότι ήταν ένας ολοκληρωμένος καλλιτέχνης, μια προσωπικότητα πλήρης. Δεν ήταν απλώς ένας μουσικός ή συνθέτης. Ήταν ταυτοχρόνως ποιητής, ήταν performer, είχε μια τελείως πρωτοποριακή άποψη για την διασκέδαση και την επικοινωνία, τη σχέση θεατή και καλλιτέχνη, που μπορώ να σου πω ότι δεν έχει ξεπεραστεί ακόμη. Δηλαδή η μάντρα ήταν κάτι τόσο πρωτοποριακό για τα ελληνικά δεδομένα, που από τότε, από το 1930 με 40, αυτή τη δεκαετία την περίφημη που λειτουργήσε, δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει μια νέα πρόταση αντίστοιχη. Βέβαια ήταν η Μποάτ κάποια στιγμή που ουσιαστικά παίξαν ένα τέτοιο ρόλο, αλλά όχι τόσο ολοκληρωμένο, με την έννοια του να είναι ταυτοχρόνως καμπαρέ, επιθεώρηση, ταβέρνα, μουσικοφιλολογικό σαλόνι. Και το σπουδαιότερο, η συμμετοχή του κόσμου. Ακριβώς. Θα μείνουμε λοιπόν σε αυτό, θα έρθουμε, θα επιστρέψουμε. 2, 10, 61, 96%. Κυρίες και κύριοι, Flash 96 FM Stereo μέχρι τις 10 θα είμαστε κοντά σας. Θανάσης Λάλας. Εσείς μπορείτε να στέλνετε τις επιθυμίες σας. Εδώ τι κάνουμε, σερβίρετε εσείς, μάλλον εσείς απαιτείτε επιθυμίες και εμείς σερβίρουμε τις επιθυμίες μετά με τον τρόπο μας στα Ερτζιανά. Μπορείτε να μπείτε όποια ώρα θέλετε στο flash.flash.gr, να στείλετε το μήνυμά σας. Εμείς θα το πάρουμε και θα προσπαθήσουμε να το ικανοποιήσουμε. Σήμερα μια εξαιρετική παρέα. Λάμπρος Λιάβας, Σοφία Σπυράτου, βεβαίως ο Άγγελος Δημητρίου, ο οποίος είναι στη μέση ακριβώς, γιατί πες ένα τραγουδάκι τώρα, πες. Ακαπέλα. Ναι, ακαπέλα. Από την παράσταση. Έλα, από την παράσταση. Πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω. Ένα σημαδιακό του Αττικ. Που τρέχει με βία το πλήθος αυτό, λες και έχει 40 βαθμούς πυρετό. Επάνω και κάτω κινείται αενάω σαν κύμα, και λες πως είναι όλοι τους φρενοβλαβείς. Ποιος είναι η αιτία της βίας αυτής? Το χρήμα, το χρήμα, το χρήμα. Κυρίες και κύριοι, μένετε συντονισμένοι. Τραγούδι του 1919 παρακαλώ αυτό. Που τρέχει με βία το πλήθος αυτό, λες και έχει 40 βαθμούς πυρετό. Απάνω και κάτω κινείται αενάως σαν κύμα, και λες πως είναι όλοι τους φρενοβλαβείς. Ποια είναι η αιτία της βίας αυτής? Το χρήμα, το χρήμα. Αυτό το τραγούδι το έγραψε στη Ρωσία, γιατί πόσοι γνωρίζουν ότι στην Επανάσταση την Ρωσική ήταν εκεί ο Αττικ. Ναι. Ήταν εκεί ο Αττικ. Και τι έκανε? Διασκέδασε το Λένιν. Έκανε περιοδία. Και εκεί γνώρισε και την τρίτη του γυναίκα, μια χορεύτρια του Θιάσου που την έβγαλε από τα σύνορα παριστάνοντας τη Μουγγί. Μιλάμε για μια τρομακτική εποχή και για ένα φοβερό βίο και πολιτεία. Παντρεύεται γέρος πεντάμορφινιά, μες στα άσπρα μαλλιά του φοράει λεμόνια, και λες είναι ο γάμος κηδεία. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα πάμε, κυρίες και κύριοι, σε διαφημίσεις, ένα γρήγορο διαφημιστικό μήνυμα και επιστρέφουμε. Θανάσης Λάλας εδώ κοντά σας. Ναι, ραδιοφωνική αυλή, ναι, Flash 96 FM Stereo 2, 10, 61, 96%. Οι δικές σας επιθυμίες σερβίρονται από εμάς εδώ στα Ερτζιανά. Το χρήμα γεννάει τους πολέμους στη γη, κι αυτή των λαών την αλληλοσφαγή, που κάνει τη μάνα να κλαίει σε νιώσκαυτο μνήμα, που κοίταται μέσα πεντάμορφος νιός. Ποιος φταίει αν δεν είναι κι αυτός ζωντανός? Το χρήμα, το χρήμα. Στον περίπατο σου τον εσπερινό, συχνά μες στους δρόμους με τη λέξη πεινώ. Φτωχοί σε ενοχλούν, πλουσιέ μου, κι ανοίγεις το βήμα. Κι υδρώνεις γιατί είσαι χοντρός και παχής. Ποιος φταίει αν υπάρχουν στη γη δυστυχείς? Το χρήμα, το χρήμα. Μου λένε πως γράφω καλή μουσική, μα μόνο για δόξα κι όχι εμπορική, και πως θα πεθάνω στην ψάθα κι αυτό θα είναι κρίμα. Μα τι να τα κάνω εγώ τα λεφτά, η αγάπη δική σας αντικαθιστά
το χρήμα, το χρήμα. Τα χίλια λιώνουν στη ζήλια και εσύ γελάς. Ζεις ένα τέλειωτο μεθύσι σαν όνειρο γλυκό κι όταν ζαλίζεσαι δεν συλλογίζεσαι τον κόσμο τον κακό. Τρελή θεατρίνα, γλυκά και τσαχπίνα που νομίζουν πως ποτέ δεν πονείς, οι πολλοί θαυμαστές σου δεν κλαις λένε ποτέ σου, μα στο ντεκολτέ σου κρύβεις μια ψυχή που λιώνει και μόνη θρύνει. Τελικά η ζωή του καλλιτέχνη είναι που τον κάνει μερικές φορές να είναι πρωτοπόρος. Δηλαδή, ή είναι το μυαλό του, ή είναι ένας τρόπος με τον οποίο σκέφτεται τα πράγματα. Μπορεί ένας άνθρωπος κλεισμένος μέσα σε μια κάμαρα να είναι τόσο εντυπωσιακός και τόσο δημιουργικός, όσο ένας άνθρωπος που κυκλοφορεί και ζει με έναν διαφορετικό τρόπο από όλους τους υπόλοιπους. Εγώ, Θανάση, θα έλεγα ότι είναι η ζωή, αλλά είναι και η καταγωγή και οι καταβολές. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Αττικ είναι εκπρόσωπος του μείζωνος ελληνισμού. Είναι με καταγωγή από την Αλεξάνδρεια, από μια οικογένεια αστική, με την αστική κουλτούρα, με μια μητέρα καταπληκτική, με μια καλλιέργεια βαθιά. Ο Αττικ στη συνέχεια πήγε στο Παρίσι, γνώρισε και σπούδασε στο κονσερβατουάρ με σοβαρότατες μουσικές σπουδές. Δεν είναι τυχαίο ότι τα τραγούδια του από άποψη γραφής και αρμονική γλώσσα είναι μικρά αριστουργήματα. Άρα λοιπόν είναι όλα αυτά και βέβαια αυτή η γνώση και η κουλτούρα ήρθε να δέσει με τα βιώματα ζωής. Πρέπει να σου πω ότι την εποχή εκείνη ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή πήγε μέχρι η Ιαπωνία, Cape Town, Ινδίες, Βόρεια και Νότια Αμερική, γύρισε όλη την Ευρώπη. Πριν έρθει στην Αθήνα για να πάει σε αυτό το μικρό θεατράκι της Μάνδρας, όπου έβαλε όλες αυτές τις εμπειρίες, τις γνώσεις, τις αισθήσεις και είναι αποτέλεσμα μιας ολόκληρης πορείας ζωής. Από πού έχει δεχτεί όλες αυτές τις επιρροές και πώς καταφέρνει τέλος πάντων τις επιρροές αυτές να τις κάνει σε αυτό που εσείς θα παρουσιάσετε σε αυτή την παράσταση στο Θέατρο Μπάντινγκτον. Είπαμε, ξεκινάμε 22, έτσι, 22 Φεβρουαρίου. Πώς είναι η εποχή στην οποία αναπτύσσεται ο Αττικ γεννιέται? Ο Αττικ γεννιέται το 1885 στην Αίγυπτο. Ο πατέρας του είναι ένας δισεκατομμυριούχος έμπορος βαμβακιού με μία μητέρα εξαιρετικά καλλιεργημένη. Ο πατέρας πεθαίνει σχετικά νωρίς, η μητέρα πουλάει όλη την αμύθιτη περιουσία και έρχεται για να εγκατασταθεί στην Αθήνα το 1902. Εκεί λοιπόν δημιουργεί ένα μουσικό φιλολογικό σαλόνι, η ίδια είναι εξαιρετικά καλλιεργημένη, μιλάει 7 γλώσσες, ανάμεσα στις οποίες και εσπεράντο παρακαλώ, και για να καταλάβεις την κουλτούρα της οικογένειας νοικιάζει ένα ολόκληρο τρένο για να πάει με τα παιδιά και το υπηρετικό προσωπικό στο Παρίσι για να προφτάσει την πρεμιέρα του Καρούζο. Καταπληκτικά πράγματα. Ναι, καταπληκτικά πράγματα. Αυτά και γεννήσανε τον Αττικ. Ναι. Τι ωραίες ιδέες δίνουμε στους νεόπληκτους. Επιτέλους, πάρτε τα παιδιά και πηγαίνετε σε μια πρεμιέρα. Το ίδιο γίνεται σήμερα με τζετ, υποθέτω. Αλλά τότε γινόταν. Αλλά στο Ομάν. Έτσι λοιπόν, στη συνέχεια ο Αττικ μαζί με τον αδελφό του φεύγουν το 1907 για το Παρίσι για να σπουδάσουν, υποτίθεται, για το διπλωματικό σώμα που ήταν το όνειρο της μαμάς. Και από εκεί της στέλνουν ένα γράμμα ότι γράφονται στο κονσερβατουάρ αντί για το πανεπιστήμιο, αντί για τη Σορβόνη. Και βέβαια εκεί στο κονσερβατουάρ έχει δάσκαλο τον Γκαμπριέλ Φορέ, έχει συμμαθητή τον Σεν-Σανς. Και πολύ σύντομα το ταλέντο αυτό εκδηλώνεται και αρχίζει να γράφει τραγούδια στα καμπαρέ, στα καφέ κονσέρ, στα μουσικά θέατρα και γίνεται ο γνωστός Αττικ. Τότε να καταλάβουμε λίγο και την μαμά. Η μαμά σε αυτό το τηλεγράφημα που της ανακοινώνουν ότι εγκαταλείπουν τις σπουδές και γράφονται στο κονσερβατουάρ, απαντά με την ευχή μου. Την ώρα που περνούσε το οργανάκι, σκορπίζοντας παντού μελαγχολιά, βγήκε από το φτωχό της το σπιτάκι σεμνή, πλεξίδα ακόμα τα μαλλιά.
Καβάλα το Σεριάνι του γυρνώντας την είδε και με στάση αρχοντική τα λόγω του το βήμα σταματώντας της πέταξε μια λέξη ερωτική. Αυτή εκκοντοστάθηκε λιγάκι την ώρα που περνούσε το οργανάκι. Ήταν και ο πρώτος σουρεαλιστής, θα έλεγα, που έφερε το σουρεαλισμό στο θέαμα κιόλας. Η Μάντρα στην είσοδό της είχε ένα κλουβί και μέσα ήταν μια σαρδέλα. Είχε βάλει στις γλάστρες μακαρόνια. Έλεγε επιτρέπονται όσα απαγορεύει η αστυνομία. Έξω από τον μπαρ έγραφε φαρμακείων. Στις τουαλέτες έγραφε σταθμός πρώτων βοηθειών. Μην πυροβολείτε όχι μην πυροβολείτε, αγαπάτε τα ζώα, τον Αττικ και αλλήλους. Αυτό ήταν το μότο της Μάνδρας. Μην πυροβολείτε στο μέρος της σκηνής. Για να πούμε και κάτι από σαλούν. Η σαρδέλα ήταν για να αποδείξει ότι και τα ψάρια μπορεί να τα κάνει να τραγουδήσουν. Τι ωραία πράγματα. Και βεβαίως ακριβώς ο Αττικ είναι από τους πρώτους που έφεραν και καθιέρωσαν τους διαγωνισμούς. Κάθε είδους διαγωνισμό, όχι μόνο μουσικό. Διαγωνισμό ποιητικό, διαγωνισμό ψέματος, διαγωνισμό ταχυμακαρονοφαγίας. Διαγωνισμό γάμπας. Ναι, βέβαια, διαγωνισμό γάμπας. Ένα σωρό διαγωνισμοί που ακριβώς έφερναν το θεατή κοντά. Εσύ, Σοφία, τι είναι αυτό που σε ερέθησε ιδιαίτερα να μπει σε αυτή την προσπάθεια, να φτιάξετε δηλαδή κάτι που έχει να κάνει με τον Αττικ, να αναζητήσετε, αν θέλετε, μια ολόκληρη εποχή, γιατί μαζί με τον Αττικ νομίζω ότι αναζητάει κανείς μια ολόκληρη εποχή. Ακριβώς. Καταρχήν να πω ότι στις αναζητήσεις είμαστε μαζί με τον Λάμπρο και τον Άγγελο ήδη από το μικρόβιο του έρωτα και ήταν μια φοβερά γόνιμη αναζήτηση. Όταν λοιπόν ο Λάμπρος έφερε την ιδέα, την οποία βέβαια δεν την έχει τώρα, την έχει από πολλά χρόνια, έφερε την ιδέα να ασχοληθούμε με τον Αττικ, σκύψαμε ακριβώς την εποχή. Γιατί ο Αττικ, όπως λες, είναι φαινόμενο της εποχής αυτής και της ζωής που πέρασε και της μόρφωσης που έλαβε και της καταγωγής του. Έτσι λοιπόν καλείσαι να κοιτάξεις όλη αυτή την εποχή, να κοιτάξεις τον τρόπο με τον οποίο τα έφερνε στη σκηνή, γιατί δεν είναι ο συνθέτης ο οποίος απέχει, απλά συνθέτει, γράφει τα τραγούδια και τα δίνει σε κάποιον να τα τραγουδήσει, να τα παίξει κτλ. Είναι ο ίδιος ο οποίος κάνει όλη αυτή την περιραίουσα ατμόσφαιρα και δημιουργεί όλο αυτόν τον τρόπο παράστασης, ο οποίος και σήμερα, να μου επιτρέψεις να σου πω, είναι δύσκολο να τον βρεις. Το βιωματικό τρόπο. Ναι. Και επίσης υπάρχει ένας τρόπος, ο οποίος στη Μάντρα καταλαβαίνουμε ότι είναι χειροποίητο. Δεν έχει αυτόν τον ακρεφνή επαγγελματισμό του σήμερα, του να κάνουμε πάρα πολλές πρόβες, του να βγάλουμε κάτι πάρα πολύ τέλειο. Ήταν αυτό το οποίο συλλάμβανε μια ιδέα και σε ελάχιστο χρονικό διάστημα και μόλις του συνεργάτε την υλοποιούσε αμέσως. Να σου πω κάτι, ποια είναι η διαφορά μεταξύ του χειροποίητου και του αυστηρά επαγγελματικού? Δηλαδή φαντάζομαι και τα δύο περιέχουν γοητεία, περιέχουν ένα ενδιαφέρον. Σίγουρα, πολύ μεγάλη γοητεία. Αλλά όμως ποια είναι η διαφορά? Γιατί πιστεύω ότι πάει η εποχή πια. Μπορώ να σου το πω εγώ. Πάλι στο χειροποίητο, παιδιά. Δεν είναι δύσκολη θέση. Και ως καλλιτέχνης χειροποίητος. Ελπίζω να μην ακούσουμε τώρα ένα δοκίμιο του αυνανισμού. Όχι καθόλου. Απλούστατα. Γεια σου, Άκη μου. Μόλις μπήκε ο Άκης, κυρίες και κύριοι, πες ένα καλησπέρα. Όχι, δεν είμαστε στον αέρα, είμαστε έτσι ώστε να γίνει στον αέρα. Γεια σας και χαρά σας και ο Αττικ στον ήρά σας. Μου ήρθε αυτή η ιδέα τώρα. Τώρα ο Άγγελος, όσο έλειπες, αναλύει το ενδιαφέρον του χειροποίητου. Ρώτησε ο Θανάσης τι είναι η διαφορά του χειροποίητου. Αν ο Μιγέννητο πέθαινε ο χειροποίητος κατασκευαστής, υπήρχε μεγάλη απόσταση της εκτέλεσης και του τρόγου και του ύφους. Ενώ ο άλλος και να έλειπε, έβγαινε τέλεια. Δηλαδή ο Γιαννίδης που είναι εκπληκτικός, τον αγαπώ το ίδιο. Αν στο άφηνε ταχυδρομικά το τραγούδι, ήταν εντάξει στη θέση του. Ο Αττικ τα υποστήριζε όλα αυτά με τη ζωή του και την προσωπικότητά του. Επίσης, για να το φέρουμε λιγάκι στη δική μας την παράσταση, το χειροποίητο απαιτεί ομάδα. Απαιτεί ομάδα η οποία δουλεύει μαζί, έχει το ίδιο πάθος και έχει γνωρίζονται, αυτό εννοώ ομάδα. Γιατί νομίζω ότι η Μάντρα βγαίνει βεβαίως από τον Αττικ, αλλά βγαίνει και από μια μεγάλη ομάδα η οποία υποστηρίζει αυτά που κάνει ο Αττικ. Εκεί μπορεί να κολλήσει πάρα πολύ καλά η ατάκα την οποία είχα διαβάσει κάποτε στην Ερμούπολη σε ένα ξυλουργείο από πάνω, ξέρεις, απ' έξω από το ξυλουργείο, είχα διαβάσει το λάθος υπεράνω της τέχνης. Δηλαδή πιστεύω στο χειροποίητο ότι το λάθος έχει κάτι πάρα πολύ. Έχει και αυτό τη σημασία του. Και δεν είναι τυχαίο ότι ο Αττικ τελικά δεν έγραψε ποτέ στη δισκογραφία. Δεν έχουμε
ψάχναμε να βρούμε τη φωνή του. Είναι πολύ σπάνιο να ακούσεις τη φωνή του ίδιου του Αττικ, γιατί ακριβώς δεν τον ενδιέφερε η δισκογραφία της εποχής. Ήταν η σχέση του με τον κόσμο. Και ευτυχώς, γιατί δεν είχε καλή φωνή. Το μυστικό είναι ότι μια χαρά φωνή. Καταπληκτικός, αλλά η φωνή λίγο προτιμούμε την Κακιαμένδρη. Άκη, πώς πάμε? Καλά, ακούω τα καρφιά του Άγγελου. Τι νέα έχεις απ' έξω που έρχεσαι? Εντάξει. Η βιβλιοθήκη είναι εντάξει? Δεν ξέρω, είναι μια μάλλον στόχευαν στον πνευματικό ιστό, αστικό ιστό. Γιατί κάηκαν κτίρια τα οποία ήταν νεοκλασικά, του Τσίλερ και τα λοιπά. Και η μνήμη της πόλης τελικά. Άρα θέλουν να χτυπήσουν τη μνήμη και νομίζω ότι αυτή η παράσταση. Και γι' αυτό έχει σημασία η παράσταση. Είναι ακριβώς ότι έρχεται όχι απλώς να προστατέψει τη μνήμη, αλλά να την προβάλλει και να δείξει ότι χωρίς τη μνήμη δεν υπάρχει πια το κύτταρό μας. Είναι αυτό που λέμε η κυταρική μνήμη, και ο Αττικ τελικά, ακόμη και για τους νέους που δεν τον έχουν ακούσει, πιστεύω ότι έχει περάσει στην κυταρική μνήμη, ακόμη και μέσα από το Χατζηδάκι και μέσα από το Σαββόπουλο που τον εμπεριέχουν. Πάμε λοιπόν πίσω στο γεννήτωρα, πάμε στη ρίζα, στην πηγή. Στην αμμούδια τη μαγεμένη, μια ψαροπούλα αγκαλιασμένη, με τον καλό της τον ψαρά, μεθάει από χαρά. Κι οι δυο τους είχανε μεθύσει και μες στην πορφυρένια δύση κρύβεται απάνω του εκείνη σαν παιδί, και εκείνος τη φυλάει και σιγοτραουδεί. Ψαροπούλα μες στις θάλασσες και στα κρογιάλια δεν θα βρεθούν σαν τα χείλη σου τέτοια κοράλια. Πάνω στα μαλλιά σου παιχνιδίζουν τρέλα μαϊστράλια και σου μιλά το κύμα όταν κύλα. Και μια βραδιά φουρτουνιασμένη εκείνη αδίκως περιμένει, αυτός άφησε τη στεριά και πήγε μακριά. Έφυγε με το πυροφάνι κι ούτε πια πίσω δεν εφάνει, κι ενώ το κύμα του σκεπάζει το κορμί, το μαϊστράλι φέρνει ετούτη τη στροφή. Ψαροπούλα μες στις θάλασσες και στα κρογιάλια δεν θα βρεθούνε σαν τα χείλη σου τέτοια κοράλια. Πάνω στα μαλλιά σου παιχνιδίζουν τρέλα μαϊστράλια και σου μιλά το κύμα όταν κύλα. Επιστρέφουμε, είμαστε στη ραδιοφωνική αυλή, είμαστε έτοιμοι με όλη την παρέα μας να ζήσουμε τη δική μας γιορτή, γιατί η ραδιοφωνική αυλή, κυρίες και κύριοι, εκτός από λογάκια, εκτός από κουβεντούλες, εκτός από επιθυμίες, στο τέλος πάντα καταλήγει σε μια γιορτή, πάντα καταλήγει σε ένα γλέντι. Ποιότητα
σημαίνει μέσα από τη γιορτή να μπορείς να στέλνεις το μήνυμά σου εκεί που πρέπει να πάει, στον αποδέκτη του. Γι' αυτό εσείς μένετε συντονισμένοι στο Flash 96 FM Stereo 210-61-96%. Σας περιμένουν, κυρίες και κύριοι, 4 προσκλήσεις διπλές για να πάτε στο θέαμα του Αττικ, αναζητώντας το Αττικ στο Paddington, που ξεκινάει 22 Φεβρουαρίου για 20 παραστάσεις, 7 ευρώ μόνο το εισιτήριο. Μένετε συντονισμένοι. Και τώρα η εξαίρετη Κάκια Μέντρη με λαντελένια μελαγχολία. Μέσα στα πράσινα πευκάκια ή κάτω απ' τις ελιές, στα φεγγαρόλους, στα χλωμά σοκάκια ή στις ακρόγιαλιές, όσοι περνούν απελπισμένοι με βλέμμα σκύθροπο, γιατί τρελά πίστεψαν οι καημένοι στη λέξη σ' αγαπώ. Τη λέξη αυτή τη μάγισσα που έχει ομορφιές πολλές, μ' άρωμα χάνει, γίνεται πλάνη όσο την ξαναλές. Κυβερνάει τα νιάτα με όνειρα εφήμερα, χρήσους καπνούς γεμάτα, για αυτή στον κόσμο χύνεται πολύ μελάνη και αίμα, αλλά ζωή δεν γίνεται χωρίς αυτό το ωραίο ψέμα. Βλέπω και επιστρέφουμε συνεχώς σε ανθρώπους τους οποίους για ένα διάστημα τους θεωρούσαμε σχεδόν γραφικούς. Δηλαδή πέρασε μια γενιά που όλους αυτούς τους ανθρώπους τους θεωρούσε γραφικούς. Για να μην πω ότι η κύρια επανάσταση μέσα στο σπίτι των εφήβων για μια περίοδο ήταν ότι όταν στις οικογενειακές παρέες, στις γιορτές, πήγαινε κάποιος να ξεκινήσει ένα τέτοιο τραγούδι, σχεδόν ας πούμε λέγανε «Όχ, ο μπαμπάς, ο παππούς, όχ, εκείνο, όχ, το άλλο» ας πούμε. Και τώρα βλέπω σε διάφορα μέρη τους ίδιους ανθρώπους να φεύγουν και να εντρυφούν σε πράγματα τα οποία κάποτε ήταν η βάση της επανάστασής τους, ας πούμε, η άρνηση για να δηλώσουν επαναστάτες. Νομίζω ότι για να γυρίσουμε και στο Διονύση, που όπως πολύ σωστά λέει ο Λάμπρος εμπεριέχει τον Αττικ, αρχίζει το ερώτημα ποιος αλήθεια είμαι εγώ εκεί που πάω και τίθεται πολύ βασικά σε όλους μας. Ναι. Και δεν το εννοώ εθνικοπατριωτικά. Εννοώ ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει, νομίζω, μία συσπήρωση και ένα ψάξιμο το οποίο οδηγεί στο να αγαπάει κανείς και να ψάχνει λίγο περισσότερο αυτά τα οποία κάποτε ίσως, όπως λες και εσύ, τα κορόιδευε, τα αγνούσε στην καλύτερη περίπτωση. Και δεν είναι τυχαίο ότι ξέρεις και πολλά σημερινά συγκροτήματα ακούς ότι κάνουν διασκευές. Διασκευές πάνω σε αυτά τα τραγούδια. Η Δανάη, τη Βέμπο, την Κάκια Μέντρη τις ξανανακαλύπτουν και οι σημερινές τραγουδίστριες πάνε και πίσω σε αυτές ακριβώς τις σπουδαίες μορφές. Δεν ήταν τυχαίες. Ούτε οι τραγουδίστριες, ούτε οι συνθέτες, ούτε όλη αυτή η εποχή, η οποία σημειωτέων έχει πάρα πολλά κοινά σημεία με τη δική μας σήμερα. Σωστό. Και αυτή μια εποχή κρίσης, μια εποχή πτώχευσης, έκπτωσης αξιών και όλα αυτά. Απλώς αυτή την εποχή κάποια στιγμή την φορτώσανε με την ετικέτα του ρετρό, που είναι πολύ μεγάλος κίνδυνος και της γραφικότητας, και εδώ ακριβώς, αν θέλεις, είναι και η δική μας ευθύνη να μπορέσουμε να εντοπίσουμε τα στοιχεία εκείνα που είναι ικανά και χρήσιμα να μας εμπνεύσουν στις σημερινές μας ανάγκες για έκφραση και επικοινωνία και αισθητικά να ερίσουμε. Εγώ βάζω στο σημείωμά μου σαν μότο αυτό το κομμάτι της Κικής Δημουλά που λέει να αλλάζεις που και που νερό στις φωτογραφίες μου. Και άνοιξε τη φωτογραφία να εριστεί. Έμεινε καιρό κλεισμένη σαν κάποια παλιά εξοχικά ξεχασμένα. Έτσι, σωστό. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, να ανοίξουμε λίγο μια πόρτα στις φωτογραφίες εκείνης της εποχής και να δούμε το σήμερα. Και σε διαβεβαιώνω ότι το σήμερα έχει πάρα πολλά στοιχεία με αυτή την εποχή. Απλώς για άλλη μια φορά η ιστορία επαναλαμβάνεται σαν φάρσα. Δεν θα σε πάντα καλονί
και πάντα νέα. Δεν θα είσαι πάντα γαλανή, περήφανη, αγνή κι ωραία. Θα έρθει καιρός θες και δε θες που ανεμοζάρι θε να σου σβήσει τις ματιές, τις νιώτης, τις φωτιές. Τα κάνει όσα κι αν δώσεις δεν θα γλιτώσεις κι απ' την καρδιά σου πιο σκληρός είναι ο καιρός. Κι όταν σημάνει η ώρα που θα πιστείς πως έφτασε η ώρα, θε να σκεφτείς ποιος σε πονούσε και ποιος μπορούσε και τις ρητίδες σου ακόμα να αγαπά. Μόνη θα λιώνεις και θα παγώνεις όταν στην πόρτα σου ο χάρος θα χτυπά. Οι συνθέσεις του ήταν, αντιπροσώπευαν καθαρά μια αστική κουλτούρα, η οποία γι' αυτό το λόγο και παρεξηγήθηκε από ένα σημείο και πέρα. Δηλαδή μετά την κατοχή, όπου ξεκίνησε όλο αυτό το εμφυλίο και όλη η λέλαπα, ας πούμε, τους διχασμούς στην Ελλάδα, βγήκαν μπροστά άνθρωποι οι οποίοι πρόβαλαν το πολιτικό τραγούδι. Και γι' αυτό το λόγο παρεξηγήθηκε ο Αττικ. Παρόλο που μέσα στους στίχους του είναι πολιτικός. Δηλαδή τώρα αυτό που είπε λίγο πριν και έλειπες ο Άγγελος, είπε ένα κομμάτι του Αττικ, ας πούμε, το καπέλα βεβαίως, γιατί ξέρεις του αρέσει πάρα πολύ. Λέμε τον Αττικ. Ναι, αλλά προσπάθησε να το πει πριν έρθεις για να ακουστεί μόνος του. Να σου πω κάτι, Θανάση. Και οι τρεις συνομιλητές είναι ροκάδες, είναι κρυφοί ροκάδες. Έλα. Ο μόνος που πραγματικά τα αγάπησε αυτά από παιδί, δεν τα γέλασα ποτέ, τα πίστεψα, ούτε ποτέ τα κορόιδεψα. Κατάλαβα την οντότητά τους σε σχέση με τους Beatles και με τα άλλα, είμαι εγώ. Άρα αισθάνεσαι την ώρα των τραγουδιών αυτών. Της οικογένειας. Ναι, της εποχής μου. Κοίταξε τα τσογλάνια που μας βρίζανε. Ακριβώς. Τώρα έρχονται και τα τραγουδάνε. Και οι τρεις νεροκάδες. Έτσι. Εσύ δηλαδή στο σπίτι τα άκουγες αυτά? Μόνο αυτά άκουγες? Βεβαίως. Τι θα ακούσω τώρα? Δηλαδή τότε κατάλαβα την αξία τους. Ποιος τραγούδαγε μες στο σπίτι σου? Όλοι. Αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία γιατί εγώ κατάλαβα αυτά, όπως έλεγε η Βακαλώτη, σημασία έχει. Όλοι τα ακούμε. Πού το βρίσκεις? Κατάλαβα τη δύναμή τους. Και ότι δεν είναι αστεία αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω από πού. Και να σου πω κάτι που θα σε ενδιαφέρει, σαν γιατί αυτά τα ψάχνεις τα περίεργα. Όταν άκουσα ότι η μνήμη δεν έχει σχέση με το παρελθόν, αλλά με το μέλλον, κατάλαβα το μυστικό κλειδί αυτό το πράγμα. Δηλαδή η μνήμη έχει σχέση με τη δυναμική του μέλλοντος. Εγώ δεν τα θυμάμαι σαν μνήμη, τα θυμάμαι σαν μέλλον αυτά. Ναι. Και ήδη πόσο ο κόσμος τα αγαπάει. Είναι σαν να πέφτεις στο ποτάμι λίγο παραπάνω για να βγεις πιο κάτω. Ακριβώς, μπράβο. Και επειδή λες ακριβώς, Θανάση, για την πολιτική πλευρά του Αττικ, πόσοι γνωρίζουν ότι στη μάντρα του Αττικ είχαν γίνει επιθέσεις από τραμπούκους και μάλιστα υπάρχουν φωτογραφίες της εποχής με τον Αττικ με δεμένο το κεφάλι και γύρω της θαυμάστριας βεβαίως. Μετά από επίθεση των βασιλοφρόνων στη μάντρα. Για να δούμε τώρα λιγάκι, αν και εσείς το επιθυμείτε, τι είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά ήταν η πρώτη σκέψη στείνοντας αυτή την παράσταση, αναζητώντας τον Αττικ. Τι ήταν τα πρώτα πράγματα πάνω στα οποία πατήσατε? Οι μουσικές, τα λόγια, δηλαδή οι πρόζες, η κίνηση? Τι ήταν αυτό το οποίο κυρίως σας απασχόλησε και μετά αρχίσατε να οικοδομείτε το όλο θέαμα? Και είναι ένα θέαμα, είναι ένα θεατρικό, μπλέκονται και πρόζες, μπλέκονται όλα? Βέβαια, όλα. Θα έλεγα ότι πατήσαμε πάνω στο Μιχάλη Αδάμ. Μιχάλης Αδάμ, κυρίες και κύριοι, παραγωγός της παράστασης. Ένας από τους ανθρώπους, τις ψυχές του στο θέατρο Μπάπτιθον μαζί με τους δύο Γεωργαίους. Γιατί ακριβώς σε τέτοια εποχή ήταν πάρα πολύ δύσκολο, όπως καταλαβαίνεις, να βρεθεί ο τρελός, ο οποίος και ο Μερακλής μαζί, ο οποίος θα αναλάμβανε το κόστος και το ρίσκο μιας τόσο μεγάλης παραγωγής. Γιατί κακά τα ψέματα, για να παρουσιάσεις όλο αυτό το έπος ζωής, όχι μόνο του Αττικ, αλλά μιας ολόκληρης εποχής της Ελλάδας, ουσιαστικά από το 1900 μέχρι το 1945 που αυτοκτονεί ο Αττικ. Για να το κάνεις αυτό χρειάζεται μια μεγάλη μουσικοθεατρική παραγωγή, κακά τα ψέματα.
Και, και έχει ενδιαφέρον πάντως όλη η λογική. Δηλαδή 22 Φεβρουαρίου και ξεκινάτε, αλλά θα κρατήσει 20 παραστάσεις ήδη γιατί γίνεται σκοτωμός. Αλλά το κυριότερο απ' όλα είναι ότι ακολουθείτε και τη λογική του ΑΤΙΚ στο επίπεδο της τιμής. Δηλαδή έχετε και πολύ χαμηλή τιμή, 7 ευρώ για να έρθει όλος ο κόσμος να το δει. Μα δεν μπορείς ακριβώς να κάνεις τον ΑΤΙΚ βάζοντας εισιτήριο. Ο ΑΤΙΚ ήταν ένα φθηνό μέρος στην εποχή του. Βεβαίως. Λαϊκό μέρος, και μάλιστα έλεγε χαρακτηριστικά ότι εμείς δεν έχουμε φωτέι, δεν έχουμε πολυθρόνες δηλαδή, αλλά έχουμε απλές καρέκλες. Και ακριβώς υπήρχαν εκεί οι όρθιοι και αυτή η άμεση σχέση σκηνής και πλατείας που προσπαθούμε και εμείς μέσα, και κυρίως η Σοφία την ξανακάνει. Ναι. Ξαναζητάει το θέατρο και τώρα. Αυτό βλέπεις, ότι το θέατρο αυτή τη στιγμή ποντάρει στο πώς θα ανεβάσει τους θεατές επάνω, το πώς θα κάνει τους θεατές μέρος της παράστασης. Αυτό το είχε κάνει από το 1938 και πριν. Να πούμε βέβαια ότι σε αυτή για το πώς στείνουμε την παράσταση, βεβαίως πατήσαμε καταρχήν στο Μιχάλη, πραγματικά αυτό είναι κυριολεκτικό, και στη συνέχεια είδαμε τις ανάγκες μας. Οι ανάγκες μας ήταν καλοί ηθοποιοί, καλοί τραγουδιστές, η Λίλη Πεζανού που κάνει τα κουστούμια, ο Γιάννης Ξανθούλης που μας δίνει το χιούμορ του γιατί γράφει στιχουργικά εντερμέδια καταπληκτικά και στίχους σε παλιά τραγούδια εποχής. Πρέπει να πούμε ότι ο Γιάννης Ξανθούλης έχει χαρακτηρίσει το ελληνικό θέατρο μέσα στις εισαγωγικά, μάλλον ό,τι έχει να κάνει με τα εξαιρετικά νούμερα τα θεατρικά. Άλλο εγγόνι του ΑΤΙΚ. Κατά τη γνώμη μου, ίσως να είναι η καλύτερη περίοδος, η περίοδος Ξανθούλη Λαζόπουλου μαζί. Δηλαδή έχει γράψει αυτό το μυθικό μονόπρακτο που είναι το Παλτό, το οποίο είναι καταπληκτικό, που πατάει πάνω στο Τσέχοφ. Γενικά είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει πάρα πολύ καλά τη λογοτεχνία και που μπορεί να τη βάζει με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο μέσα στο θέατρο και μέσα στην σάτυρα. Σύψε στη φωτιά, ήπιασε στο λαΐνι, έλα, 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 έλα. Ήπιασε στο λαΐνι και κανείς πως τη λαντουράς, μα εκείνη πιο δεν σβήνει. Σε φτάχεις κακορίζικο, μα είδα μπορώ να κάνω, έλα, έλα, έλα. Μαϊδά μπορώ να κάνω, όπου τον εκράτω κι εγώ, στην κεφαλή μου απάνω. Στον ραντεβού την ερημιά, στα μακρινά καφενεδάκια,
της μιας δραχμής τα γιασεμιά που μας πουλάνε τα παιδάκια, μαθαίνουν τόσα μυστικά, που όταν χωρίζει κάθε τέρι μπαίνουν στον κόρφο βιαστικά, μην παραπέσουν ξαφνικά σε ενός αδιάκριτου το χέρι της μιας δραχμής τα γιασεμιά. Λένε στα ξένια στα ζευγάρια που απ' τις αγάπες τους καμιά ποτέ δεν ζει, πολλά φεγγάρια κι έχει μια μόνη σκηνιά, ο έρος που όλους περιπέζει, πως για μια νέα γνωριμιά τα τελευταία γιασεμιά ξεχνιούνται πάνω στο τραπέζι. Τελικά τι χάσαμε χάνοντας αυτού του είδους την επαφή, αυτού του είδους του συναισθήματος που μεταφέρει αυτή η όλη ατμόσφαιρα του Αττικ, και τι κερδίσαμε? Δηλαδή έχει καμία σημασία? Πόσο σημασία έχει που καταργήθηκαν αυτές οι αποστάσεις, που καταργήθηκε αυτή η ευγένεια? Τεράστια, τεράστια. Ξέρεις τι γίνεται? Είναι σαν να ξεχνάμε, τώρα θα σου απαντήσω πιο προσωπικά, είναι σαν να ξεχνάμε την καταγωγή μας, σαν να ξεχνάμε τους γονείς μας, σαν να ξεχνάμε τον μπαμπά και τη μαμά μας. Αυτό αισθάνθηκα εγώ και αυτό είναι και το εφαλτήριο για να τελικά με γοητεύσει τόσο πολύ αυτή η δουλειά. Βρήκα δηλαδή στην όλη επαφή, βρήκα τον πατέρα μου, βρήκα τη μάνα μου, βρήκα αυτή τη γενιά η οποία ήταν στη μέση και έλεγα, ρε παιδί μου, γιατί μπορεί ο κύριος Άγγελος, ο Παπαδημητρίου, να μεγάλωσε έτσι με αυτά τα κομμάτια, αλλά εμείς δεν μεγαλώσαμε καθόλου. Δηλαδή εγώ τώρα ανακάλυψα αυτή την εποχή και μέχρι τώρα που ο πατέρας μου δυστυχώς έφυγε πέρσι, ας πούμε, έλεγα, μα τώρα ρε παπά, τι θες τώρα αυτό? Και τώρα μέσα από αυτή τη διαδικασία ανακαλύπτω. Αυτό λοιπόν πιστεύω συνενώνει την έννοια της μνήμης. Τρομερά σημαντικό. Τρομερά σημαντικό. Δηλαδή και αρχίζουν, πιστεύω, και βγαίνουν και κάποια βιβλία για το πώς ήταν η εποχή τότε. Δεν ξέρω. Να σου πω κάτι που... Το θέμα όμως ακριβώς σε σχέση με αυτά τα βιβλία και το υλικό είναι ότι είναι πια πολύ μεγάλη ανάγκη να διασωθεί ένα υλικό. Και εδώ έρχομαι ακριβώς στα αρχεία και στα μουσεία, στο θεατρικό μουσείο, το οποίο απειλείται να κλείσει αυτή τη στιγμή. Ξέρεις πόσο υλικό βρήκαμε εμείς για τον Αττικ στο θεατρικό μουσείο ή στο αρχείο Αττικ, στο Ηλιά επίσης, αλλά κυρίως θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω και την ανιψιά του Αττικ, γιατί αν δεν ήταν αυτή η γυναίκα, η Πέλια Τριανταφύλου Τζαρτήλη, που με πολύ αγάπη και πάθος συγκέντρωσε και διέσωσε όλο αυτό το υλικό. Και πρέπει να πούμε εδώ ότι λόγω των χρόνων που έχουν περάσει δεν υπάρχει κανένα οικονομικό όφελος. Όλα αυτά τα κάνει ένας άνθρωπος επειδή αγαπάει αυτή την κληρονομιά. Είναι απίστευτο. Εδώ πέρα όλα ξεκινάνε από το τι θα κερδίσω, να το κρατήσω για να το δώσω εκεί, να βγάλω αυτό το ποσοστό, και χάνονται μεγάλα πρόσωπα, ας πούμε, μέσα από την ιστορία του θεάτρου, της μουσικής, αν θέλετε, επειδή δεν υπάρχει όφελος. Ναι, αρχεία ολόκληρα έχουν πεταχτεί στα σκουπίδια, Θανάση. Και εδώ ακριβώς έρχομαι να κάνω και μια ανέκκληση, αν θέλεις, και ως εθνομουσικολόγος, αλλά και όχι μόνο, σαν ένας απλός άνθρωπος που ακριβώς πονάει αυτή τη μνήμη. Πρέπει κάποια στιγμή να υπάρξει μια εθνική φωνοθήκη και ένα εθνικό αρχείο για τη μουσική. Εγώ ξέρεις ότι προέρχομαι κυρίως από το χώρο της παραδοσιακής μουσικής, της δημοτικής μουσικής, αλλά ακριβώς κάποια στιγμή πέρασα και στο ρεμπέτικο, αλλά και σε όλο αυτό το ελληνικό τραγούδι, το οποίο είναι μέρος της παράδοσής μας. Είναι και αυτό, όπως και η δημοτική παράδοση. Είναι η άειλη μουσική μας κληρονομιά. Άρα λοιπόν όλο αυτό το υλικό, ποιος επίσημος εντός εισαγωγικά φορέας ασχολείται και τι θα γίνει? Είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα και με την ευκαιρία αυτής της παράστασης σας το θέσουμε, γιατί πρέπει να πούμε ότι πίσω από αυτή τη δουλειά υπάρχει μια έρευνα χρόνων για να μαζέψουμε υλικό. Γιατί αλλιώς
είναι πράγματα ατάκτως ερημένα. Θα μπορούσαμε να βάλουμε 10-15 τραγούδια και να υπάρχει μια διαδοχή σαν ένα κονσερτάντε. Έτσι, έχετε δίκιο, ας αλλάξουμε ομιλία και ας πούμε κάτι σχετικό. Να βάλω λίγο γαλατάκι στο αυτό που λένε. Όλοι τους είναι εξαιρετικοί. Ο Άκης, ο ένας, εξαιρετικοί είμαστε όλοι. Αλλά είναι στη μια της παράστασης αυτό το κάτι άλλο το εξωτικό, είναι η Ζωζό. Καταλαβαίνεις ότι μαζί μας είναι Ζωζό Σαπουτζάκη. Και κάνουμε νούμερα με τη Ζωζό. Που είναι μέρος αυτής της ιστορίας. Που είναι μέρος αυτής της ιστορίας. Έχουμε από την πρόβα κομμάτι καταπληκτικό. Δεν φαντάζεστε που τραγουδάει το καταπληκτικό τραγούδι. Και νομίζω ότι πια επικοινωνίες με ένα μυστικό φακό με το. Δεν είναι τόσο μεγάλη με τη μάντρα, θα μας δει η Ζωζό. Ζήτατε να σας πω τον πρώτο μου σκοπό, τα περασμένα μου γυνάτια. Ζήτατε είδα μάτια, με σχίζετε κομμάτια. Σε μια βαριά πληγή που ακόμα αιμορραγίνει, μη μου γυρνάτε το μαχαίρι, αφού ο καθένας ξέρει τι πόνο θα μου φέρει. Είναι πολύ σκληρό να σου ζητάν να τραγουδήσεις ένα παλιό σκοπό που προσπαθείς να λησμονήσεις. Στο κέφι σας αυτό δεν θα ήταν σωστό αντί σαν πιωτό να πιω εγώ φαρμάκι με ένα τέτοιο τραγουδάκι. Γελάτε ειρωνικά και λέτε μυστικά, ίσως με κάποια καταφρόνια, μια και πέρασαν χρόνια. Εσύ ατίκ τίκ λες αιώνια, γιατί βαρυγκομείς δεν είδαμε κι εμείς μια ομορφιά μέσα στη ζήση. Δεν πήραμε απ' τη φύση καρδιά για να αγαπήσει. Αν δεν είναι οι καρδιές στον κόσμο μοιρασμένες, ούτε κι οι ομορφιές στον κόσμο δίκαια μοιρασμένες, στο γλέντι σας αυτό δεν θα ήταν σωστό αντί για άλλο πιωτό να πιω εγώ φαρμάκι με ένα τέτοιο τραγουδάκι. Αλλά η Ζωζό πολύ φρέσκια, και είναι μάντρα η Ζωζό. Η Ζωζό είναι μάντρα. Αλλά δεν είναι εκείνη η μάντρα. Ήταν όμως και αυτή παιδί θαύμα της εποχής, γιατί βγήκε ακριβώς από πολύ τρυφερή ηλικία, όπως και τα παιδιά θαύματα στη μάντρα του Αττικ, και έχει κάνει τεράστιες περιοδίες και αυτή σε όλο τον κόσμο. Μας έλεγε για τις περιοδίες της στην Τουρκία και τα λοιπά, καταπληκτικές. Έχει πάρα πολύ είναι η μαγιά για να γίνει το προσδήμι. Έτσι. 2-10 κυρίες και κύριοι, 61-96%. Ακούτε Flash 96 FM στέρεο σήμερα, υπέροχη παρέα. Έτσι ήταν κάποτε οι αυλές. Μαζευόντουσαν ξαφνικά οι άνθρωποι και άρχισαν να συζητάνε πράγματα που τους ένοιαζαν περισσότερα και μετά πιάναν τα τραγούδια. Άγγελε, και πιάσε ένα τραγουδάκι. Πιάσε ένα τραγουδάκι, το πούμε όλοι μαζί. Πες. Ένα τραγουδάκι. Στην αυλή είμαστε τώρα. Ένα τραγουδάκι. Με τον Άκη, αλήθεια, όσα νομίζεις παραμύθια, κι αν δυστυχήσεις την πόρτα μου έλα να χτυπήσεις. Και ήταν χτυπάει και την κιθάρα της. Τι ωραία Θεέ μου. Ας την ανοίξω και θα σε σφίξω στο στήθος μου χωρίς ντροπή, κι ο κόσμος ό,τι θέλει ας πει.
Ακούτε κυρίες και κύριοι Flash 96 FM Στέρεο Θανάσης Λάλλας μέχρι τις 10 κοντά σας. Έχουμε εδώ πέρα τον Λάμπρο Λιάβα, έχουμε τον Άγγελο Παπαδημητρίου, έχουμε τη Σοφία Σπυράτη, την οποία θέλω να σας πω δημόσια ότι θαυμάζω πάρα πολύ από τη δουλειά της. Και εμείς όλοι. Πάρα πολύ. Όχι, δεν σας θαυμάζω εσάς, σας θαυμάζω. Εμείς αγαπάμε τη Σοφία όμως. Ναι, επειδή έχουμε βγει και άλλη φορά στο ραδιόφωνο, έχω πει για εσάς. Σοφία και ξέρω ψωμί. Βέβαια με τον Άκη θέλω να σας πω ότι είμαστε πατεράδες και συναντιόμαστε και σε άλλες περιοχές που συναντιόνται οι πατεράδες. Λοιπόν, θα μείνετε εδώ συντονισμένοι, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Ακούτε διαφημίσεις, ακούτε ειδήσεις και εδώ είμαστε πάλι. Μου είπες φεύγω και σ' αφήνω, πουλί ελεύθερο θα γίνω, θα παίρνω σ' άλλου αγκαλιά, σ' άλλου φωλιά, γλυκύτερα φιλιά. Κι εγώ σου είπα ο καημένος, θα μετανιώσεις ορισμένος. Αγάπες θα βρεις 2 και 3, μα δεν μπορείς τέτοια καρδιά να βρεις. Κι αν βγουν αλήθεια όσα νομίζεις παραμύθια, κι αν δυστυχήσεις την πόρτα μου έλα να χτυπήσεις, θα στην ανοίξω και θα σε σφίξω στο στήθος μου χωρίς ντροπή, κι ο κόσμος ό,τι θέλει ας πει. Είπαν πως τώρα ευτυχισμένοι μες στα διαμάντια βουτυγμένοι, αγάπες ψεύτικες πουλάς κι όπου βρεθείς πλάνιεσαι και πλανάς. Σαν είναι η αγάπη πουλημένη, 2 πάντα θα βγουν γελασμένοι, θα έρθει καιρός να βαρεθείς και τότε ευθύς θα θυμηθείς. Κι αν είναι αλήθεια όσα νομίζεις παραμύθια, κι αν δυστυχήσεις την πόρτα μου έλα να χτυπήσεις, θα στην ανοίξω και θα σε σφίξω στο στήθος μου χωρίς ντροπή, κι ο κόσμος ό,τι